Οι Κύπροι είναι οι Άραβες που νομίζουν πως είναι Έλληνες. Περάσαν 50 χρόνια γέμου. Μεν περιμένεις ελευθερία. Είμαστε ποσπασμένοι. Είμαι σίγουρος ότι κάπου ξανακούσατε τώρα τα λόγια. Είτε παγιά, είτε φέτος. Τούτο γιατί τα ημερολόγια μας πλέον γράφουν 2024. 50 χρόνια μετά από το 1974. Μισός αιώνας. Και όμως, ακόμα ακούμε τέτοιες φράσεις που δείχνουν όχι μόνο την ηθοπάθεια του λαού μας, αλλά και δυστυχώς φανερώνουν το γεγονός πως ούτε την ιστορία μας θυμούμαστε, ούτε τιμούμε την κουλτούρα μας, ούτε ζητούμε την ισότητα ή το δικαιώμα μας. Προσωπικά, εγώ φέτος να έχω μια θλίψη κάθε φορά που να υπάρχει μια εθνική αργία ή οτιδήποτε άλλο σχετίζεται με την πατρίδα μας, με την Κύπρο μας. Μπορεί να ακουστώ μελοδραματικός, αλλά μέσω του χάους που εκτελήσεται γύρω μας κάθε μέρα, γίνεται πλέον φανερό πως προδώσαμε τις ίδιες μας τις αξίες για μια ειρήνη που μόνο βία να φέρει κάποτε. Μακάρι να είμαι λάθος όμως. Πάντως, μόνο μια μέρα να νιώσω περηφάνεια και ελπίδαν ότι ίσως έρχονται καλύτερες εποχές. Στις 7 του Οκτώβρη. Ξέρω πως τούτη η ημερομηνία ίσως να μην λέει πολλά για τους περισσότερους από εσάς, όμως θα έπρεπε στο άκουσμά της να καμαρώνετε που ζείτε σε ένα νησί που στη βάση του μόνο ανδρείους και περηφάνιους αναθρέφει. Όμως σίγουρα να ρωτάτε τώρα, τι έγινε εκείνη την ημέρα. Για να σας εξηγήσω όμως, να πρέπει να κάνω μια μικρή εισαγωγή. Το βασίλειο της Κύπρου, το οποίο άκμασε από το 1192 μέχρι το 1489, ήταν τόσο πλούσιο που οι περιηγητές με ενθουσιασμό περιέγραφαν πως στην Κύπρο όλοι οι πρίγκιπες, οι ευγενείς, οι βαρώνοι και οι πότες είναι οι πιο ευγενείς, οι πιο καλοί και οι πλουσιότεροι στον κόσμο. Αλλά, όπως τελειώνουν όλα τα πράγματα κάποτε, έτσι και το βασίλειο της Κύπρου δόθηκε άδοξα και προδομένα στην καλλινοτάτη δημοκρατία της Βενετίας το 1489. Χαρακτηριστικά στις 15 Δευτέρου 1489 έχουμε την εξής περιγραφή για την εξώδια τελετή της Εκατερίνης Κορνάρο. Έφυπος η βασίλισσα, φορώντας μαύρο ράσο και κλαίγοντας συνέχεια, ξεκίνησε για την Αμμόχωστο και ο λαός της Λευκωσίας ολόγυρα θρηνούσε γοερά, ξεπροβοδίζοντάς τη. Έτσι, έπιασαν μας οι Ενετοί, οι οποίοι όμως το 1570 ήρθαν αντιμέτωποι με τον πιο βάναυσον εχθρόν που είχε ποτέ η Κύπρος εναντίον της, την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Μόνο το να κάτσουμε να αναλύσουμε τα ταξικά και κοινωνικά δρόμενα της εποχής να μας έπαιρνε κάτι ώρες για να αξίσουμε την επιφάνεια. Αλλά το μόνο που πρέπει να γνωρίζουμε για την ώρα είναι πως οι ευγενείς οικογένειες της Κύπρου καταφέραν και επιβιώσαν υπό την ενετική κυριαρχία και συνεχίσαν να αποτελούν έναν αναπόσπαστο κομμάτι της κυπριακής κουλτούρας. Με τον ερχομό των Ενετών όμως, διάφοροι δικοί τους λόγοι και γαλαζοαίματοι αναλάβαν εξουσίες, ανάμεσά τους και ο Μαρκαντώνιος Βραγαδίνος, που ήταν ο τελευταίος Βενετός καπετάνιος της Αμμοχώστου, μαζί με τον φίλον και συναγωνιστή του Αστόρε Βαλγιώνε, ο οποίος ήταν ο αρχιστράτηγος. Τούτοι οι δύο άντρες, με το που αναλάβαν εξουσία, αποφασίσαν να βελτιώσουν τις οχυρώσεις της Κύπρου. Συγκεκριμένα, ο Μαρκαντώνιος ανέλαβε τις ενισχύσεις της Αμμοχώστου, ενώ ο Αστόρε της Λευκωσίας. Τόσο αποφασισμένοι ήταν για την υπεράσπιση της Κύπρου, που ο ίδιος ο Αστόρε εργαζόταν με τη βοήθεια Λατίνων και Ελλήνων για το χτίσιμο των τυχών της Λευκωσίας, ενώ προπονούσε τους ντόπιους στις τέχνες του πολέμου, έπαιρνε μέτρα για να χαιτήσει κατασκόπους και φρόντιζε να φέρει άφθονο μάχημων πληθυσμών και να μεριμνήσει για επαρκείς προμήθειες τόσο στη Λευκωσία όσο και στην Αμμόχωστο. Παρόλες τις προσπάθειες τους όμως και την γενναιόδορη χρηματοδότηση που δόθηκε από διάφορες ευγενείς οικογένειες της Κύπρου, η Λευκωσία δυστυχώς έπεσε στις 9 Σεπτεμβρίου του 1570. Με τους Οθωμανούς πλέον να πλησιάζουν την Αμμόχωστο το 1571, οι ευγενείς οικογένειες Συγκλητικοί, Φλάτρο και Πρωτοκάθαροι, μαζί με τον Μαρκαντώνιο και τον Αστόρε, ετοιμαζόντουσαν να δώσουν ό,τι είχαν και δεν είχαν για την ελευθερία τους. Τρανόν παράδειγμα η ευγενής Ελληνοκύπρια Μαρία Συγκλητική, η οποία όταν την έπιασαν σαν σκλάβαν προτίμησε να πυρπολίσει τη γαλέρα που θα την έπαιρνε εκείνη και πολλούς άλλους Κυπραίους στα σκλαβοπάζαρα.
ελευθερία ή θάνατος. Παράλληλα, ο δυτικός κόσμος, όταν άκουσε για τους καημούς της Κύπρου, άρχισε να συντάσσεται για να σταθεί στο πλευρό μας, με απότερο σκοπό τουλάχιστον του να σωθεί η Αμμόχωστος. Τα παπικά κράτη, η Δημοκρατία της Βενετίας, η Δημοκρατία της Γένοβας, το Δουκάτο της Σαβοίας, οι υπότες της Μάλτας και το τάγμα του Αγίου Στεφάνου ήταν μερικοί από τους πολλούς που θέλησαν να σταθούν μαζί μας. Και έτσι, το The Holy League, που δημιουργήθηκε στις 25 Μαΐου 1571, προωθήθηκε που τον ίδιο τον Πάπαν προκειμένου να σώσει την Αμμόχωστον που τα σέρκα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αν και, δυστυχώς, όταν έφτασε στο βασίλειο της Νάπολης στις 14 του Αυγούστου, ήταν ήδη αργά. Ο Μαρκαντώνιο και ο Αστόρε, βλέποντας ότι είχαν μόνο 7 βαρέλια μπαρούτι και καθόλου φαγητό, αποφασίσαν να παραδοθούν την 1η Αυγούστου 1571, αποφασίζοντας να μιλήσουν με τον Λαλά Μουσταφά, συνοδευόμενοι από τον Ιερώνυμο Μαρτινέγκο, τον Ιωάννη Αντώνιο Κουιρίνη και ακόμα 300 Κύπριους αξιωματικούς. Ο Λαλά Μουσταφά κατηγόρησε τον Μαρκαντώνιο ότι είχε κρυμμένα πυρομαχικά και σκότωσε Οθωμανούς εχμαλώτους, αλλά τούτον ήταν απλά μια σαδιστική πρόβαση που ήβρε λόγω του θυμού του για το θάνατο 50.000 Οθωμανών. Έτσι, προχώρησε στον αποκεφαλισμό του Αστόρε, δολοφόνησε 298 από τους άλλους αξιωματικούς, εξαιρωμένων των 2 Ελλήνων, και έκοψαν το αυτήν του Μαρκαντώνιου προτού οι αξιωματικοί του κόψουν το άλλον του φτύν και την μύτη του. Τις μέρες που ακολούθησαν, οι πολίτες της Αμμοχώστου εσφαγιάστηκαν, εξυλοκοπήθηκαν ή μερικοί πουληθήκαν ως σκλάβοι. Οι μόνοι που εσωθήκαν ήταν ένα μέρος του ελληνικού πληθυσμού που είχε ήδη εκκαινωθεί ή επαρέμεινε για να ζήσει υπό την Οθωμανική κυριαρχία. Και σε περίπτωση που δεν το ξέρατε, οι τελευταίοι έγιναν γνωστοί σε λίγους αιώνες ως οι πρώτοι πολίτες των Βαροσιών, οι λεγόμενοι Βαροσιώτες. Εν τω μεταξύ, αφού επέρασαν 2 εβδομάδες ατέλειωτων βασανιστήριων και βαριάς αγωνίας, ο Μαρκαντώνιος οδηγήθηκε στην κεντρική πλατεία της Αμμοχώστου, εκδίθηκε γυμνός και ξεφλουδίστηκε ενώ ήταν δεμένος σε ένα κοντάρι. Λίγο πριν να υποκύψει στα τραύματά του, του ζητήθηκε να γίνει μουσουλμάνος. Κάτι που αρνήθηκε, επιλέγοντας να αφήσει την τελευταία του πνοή προσευχόμενος. Μετά, οι Οθωμανοί εγεμώσαν το δέρμα του με άχυρον και βαμβάκιν και κατά την περιφορά του στην πόλη, ένας Τούρκος εφώναξε τα εξής: «Χαιρετίστε τον Κύριό σας και πάρτε από αυτόν την αμοιβή της πίστης σας και του μόχθου σας που σκορπίσατε στους 4 ανέμους». Στο μεταξύ, όταν το Holy League έφτασε στην Κεφαλονιά, εμάθαν τη μεγάλη συμφορά που συνέβηκε στην Κύπρο. Χωρίς να αλλάξουν τα σχέδια τους όμως, επεράσαν τη Μεσίνη που των κορινθιακών κόλπων και τελικά κατευθυνθήκαν στον κόλπο της Πάτρας το πρωί της 7ης Οκτωβρίου, όπου έγινε η ναυμαχία της Νευπάχτου. Το Holy League είχε περίπου 1.800 όπλα, 200 γαλέρες και 68.000 στρατιώτες, ενώ οι Οθωμανοί είχαν 760 όπλα, επίσης 200 γαλέρες και 81.000 στρατιώτες. Παρά τις αντίξωες συνθήκες, στο τέλος οι Δυτικοί υπερισχύσαν και με μόνον 7.000 νεκρούς καταφέραν να σκοτώσουν 20.000 Οθωμανούς, να βυθίσουν 50 πλοία και να ελευθερώσουν 12.000 χριστιανούς. Πιθανότατα Κύπριους αριστοκράτες που φυλακιστήκαν με το που τελείωσε ο πόλεμος. Τούτον όμως δεν σήμαινε ότι η Κύπρος να έβρισκε και το δίκαιο της. Μετά τη μάχη, ο μεγάλος διπλωμάτης Μαρκαντώνιο Μπαρβάρο προσπάθησε να διαπραγματευτεί με συνθήκη ειρήνης για την Κύπρο με τον Μέγα Βεζίρι Μεχμέτ Σοκουλού, ο οποίος μάλιστα καυχήθηκε στο διπλωμάτη λέγοντας τα ακόλουθα ιστορικά λόγια. «Έλα να δεις πως αντέχουμε στην ατυχία μας. Αλλά θα ήθελα να ξέρετε τη διαφορά μεταξύ της απώλειάς σας και της δικής μας. Παλεύοντας την Κύπρο από εσάς, σας στερήσαμε ένα χέρι. Νικώντας τον στόλο μας, ξηρίσατε μόνο τα γένια μας. Ένας βραχίωνας, όταν κοπεί, δεν μπορεί να αναπτυχθεί ξανά. Αλλά μια κουρασμένη γενιάδα θα μεγαλώσει πολύ καλύτερα για το ξηράφι». Η αδιαλλαξία των Οθωμανών δεν άφησε την Κύπρο να επιστρέψει πίσω στην Ευρώπη. Γιατί όπως όλοι γνωρίζουμε, τα λόγια του έγιναν πραγματικότητα. Η Κύπρος έγινε μέρος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας για τους επόμενους αιώνες, ωστόσο η ίδια η Οθωμανική Αυτοκρατορία δεν έγινε ποτέ εκείνο που ήταν κάποτε. Στα χρόνια που ακολούθησαν, προς τιμή του γεγονότος, έγιναν πάρα πολλοί πίνακες και δημοσιεύσεις. Ενώ μέχρι και ένα φρούριο με το όνομα Παλμάνοβα τίστηκε στην Ιταλία από τη Δημοκρατία της Βενετίας τον Οκτώβριο του 1593 για να τιμήσει την ίδια νίκη.
Είμαι σίγουρος πάντως ότι δεν ρωτάστε τι απεγίναν οι διοικητές που υπερασπιστήκαν την Αμμόχωστο. Λοιπόν, αν παραμελήσουμε να μιλήσουμε για τις οικογένειες των ευγενών που εξακολουθούν να επιβιώνουν μέχρι σήμερα, οι 4 διοικητές μνημονεύκονται σήμερα στη σιωπή, ξεχασμένοι από την Κύπρο, αλλά ακόμη παρόντες στα χώματά της. Ο Μαρκαντώνιος έχει έναν ένδοξον τάφον στο Σαν Ζανιπόλο. Ο Μαρτινέγκο εθάφηκε με τιμές στο παρεκκλήσιν της Αγίας Σοφίας στη Λευκοσία και ο Προμαχώνας στα αριστερά των πυλών της Κερίνιας στα τείχη της Λευκοσίας πήρε το όνομά του από τον Κουιρίνη, που το όνομά του ήταν Ιωάννης Αντώνιος. Αν και όταν πρόκειται για τον Αστόρε, μέχρι και σήμερα κανένας δεν ξέρει με βεβαιότητα τι έγινε το σωματιού του γενναίου και αξιόλογου άντρα. Όσο για την Κύπρο, η ιστορία σήμερα μας αποδεικνύει ότι άντεξε πολλές ακόμη κακουχίες και μέχρι και σήμερα, ή μάλλον ειδικότερα τα τελευταία 2-3 χρόνια, εξακολουθεί να χρησιμοποιείται ως ασπίδα. Καμάρι μας που την μια, αλλά ντροπή μας και που την άλλη. Γιατί φοβού τους Δαναούς και δώρα φέροντας. Φτάνοντας πίσω στις αρχικές προτάσεις μου όμως, να επαναλάβω πως φέτος θα τιμώ την 7η Οκτωβρίου. Όχι γιατί υποστηρίζω τους Δυτικούς και τη βοήθεια που προσπαθήσαν να παρέχουν τότε, αλλά για όσα αντιπροσωπεύει τούτη η ημερομηνία. Οι θυσίες των Κυπραίων, η γενναιότητα των πολεμιστών και η ελπίδα του κόσμου τότε σε κάτι πιο σημαντικό από τους ίδιους πρέπει να μας δίνει δύναμη. Τόσοι όσοι χρειαζόμαστε για να καμαρώνουμε που είμαστε Κυπραίοι. Γι' αυτόν και φέτος, τον Οκτώβριο που έρχεται, αν όχι χαρά, ας κάτσουμε να αναλογιστούμε και να σκεφτούμε. Πού πάμε. Μακριά από τα φιλοσοφέ όμως, ελπίζω να σας άρεσε το συγκεκριμένο επεισόδιο και να το ήβρατε ενδιαφέρον. Ξέρω όμως ότι παρόλο που τελειώσε το βίντεο, εσείς ρωτάστε, ναι, αλλά πώς φτάσαμε να μας έχει 190 κορνάρο εξ αρχής. Ποιοι ήταν τούτοι ούλοι οι ευγενείς της Κύπρου. Όντως εύλογες ερωτήσεις. Γι' αυτό να μας παρακολουθείτε για να μάθετε.